Γεια σας παιδιά, παίζουμε Skyward στον Hypixel μαζί με τον Dark Killer Jar. Θα μπούμε Teams, Insane Mode. Και θα πες στο τέλος θα σας ανοίξει κάνα σούργο τον Dark Killer Jar. Λοιπόν, να τους πάρουμε πάλι, αυτά είναι τα kits. 2 δεν έχω μόνο. Εγώ 4. Καλά, εσύ είσαι καλός. Οπ, bow. Δεν έχω σουαρντάλο, μη μου ζητήσεις. Delete, καλά. Με τσεκούρι θα βαράω. Αχ, τον κύλαρα. Μήπως. Τι, Έχεις Diamond Axe. πού να το βρω. Μήπως σου δώσε λέω. Εσύ να μου δώσεις, όχι. Όχι, το chest μήπως σου δώσε. Α, όχι, έτσι. Πάρε ένα Diamond Boots. Πάρε και εσύ το sword. Και Iron Boots. Ναι. Τέλος πάντων. Έλα ρε φίλε, δεν τον πέτυχα επειδή μπήκες μπροστά. Συγγνώμη. Ωρε φίλε, τα kill βροχή τα κάνω. Παπα, κάποιος πετυχαίνει, μπες μέσα. Not now. Επειδή μπορεί να πει να πάει resistance. Όπα, έτσι, ξέφυγα. Έχω τέτοιο. Παπα. Είδα ένα... Δεν έχω blocks, δώσε μου λίγα. Fast boom. Δεν παίζει τα blocks. Κάτι πήρα. Αυτό κάτσε το βάλουμε να είμαστε σίγουροι. Πώς με πέτυχε εδώ. Κάπως. Μέσα από το νερό. Λελ. Αχ, ας πούμε λίγο water. Λίγο water. Θα ήθελα. Μην κάνει αυτό. Μου έπεσε το μπουκάλι. Στο κενό. Έλα ρε. Άμα το. Μου σπάσει τα νεύρα αυτός εκεί. Κάτσε να πάρω λίγο snow boobs. Αν δεν πεθάνω τώρα, δεν ξέρω πότε θα πεθάνω. Ο λόγος του ήρωα. Εσύ εκεί πέρα ρε. Εσύ ναι. Εσύ εκεί πέρα. Έλα, έτσι. Yeah. Έχεις Dashing Star, ούτε καν. Μπαλαρίνα θέλει να γίνει αυτός, απλά δεν μας το λέει. Έλα, καλή άκρη. Αχ, τους τέλειωσαν τα βέλη. Αυτός τι κάνει εκεί πέρα. Μας κατασκοπεύει. Να πάω σε αυτόν λίγο σιγά. Βασικά είναι από απέναντι. Είναι από πίσω μας και δεν μπορούμε να πάμε. Βάζουν και τείχος. Ναι μωρέ, που θέλουν και τείχος στα άχρηστα. Φίλε μου. Το expert που χρησιμοποιούμε, δεν ξέρω αν το χρησιμοποιώ εδώ με πάντως εγώ το χρησιμοποιώ. Είναι private, δεν το δίνουμε. Παίζει κάποτε να σας το δώσουμε, δηλαδή ποτέ. Ή όποτε δεν θελήσουμε. Θα το σκεφτώ γιατί είστε κακά παιδιά. Ούτε ένα like δεν έχω δει από εσάς, ούτε subscribe, ούτε τίποτα. Μόνο αν πάρει 100 like αυτό το βίντεο θα σας το δώσουμε. Όχι ρε 100 είπαμε, 50 άντε. Άντε να σας κάνουμε έκπτωση 50%. Θα το βάλουμε το link στα comments. Άμα πάρουμε 100 likes. 50 λέμε, τι δεν ακούς και τι λες. Με κόλλησες. Είμαι ελέφαντα. Από ό,τι φαίνεται το νησί μας το κάναμε γυμνό. Έχουμε πάει κάποιος τον είδε από ό,τι βλέπω. Το αποδείξαμε. Φιλαράκο, εσύ τι μας τα έχεις πρίξει εκεί πέρα. Εκεί πέρα νομίζω ότι είσαι κανένα σπρό με την Diamond, την Armor. Ωραία την έχεις κάνει παντού. Πρόσεχε ρε! Καλά είμαι θεός, Τι έλεγες? Πρόσεχε ρε. Αν και έχω βάλει νερό από κάτω, οπότε... Αντώνη, έλα, έφτασα. Τσεστ, πω καλά, πώς... Ωραία φίλε, σουαρντάρες.
Πάμε, ή τα άσπασες στα κάτω. Τα έχω σπάσει. Μπράβο ρε. Πάρε εδώ κάτι, γιατί εγώ θέλω το knockback. Δεν το πήρα. Το κατάλαβα. Πόση ώρα είμαστε στο island μας, χωρίς καμία εξέλιξη. Χωρίς καμία. Βασικά έχει εξέλιξη το ξεγυμνάσιμο. Τώρα περίμενε τους εδώ, όταν βγούνε. Βασικά φέρε μου και εμένα ένα Sword Diamond να τους μπούμε. Γιόλο. Ούτως, έπεσε. Α, καλά. Έτσι. Ο άλλος ακόμα, έτσι, GG. Ο άλλος, πού έχει πάει. Εκεί. Ο άλλος είναι ζώο. Α, έχει πάει από εκεί. Α. Εγώ κάτσε. Γιόλο, κορεμάν μου. Πάμε. Ή όχι. Τι να πάμε, θα μας πετάξει κάτω ρε. Βασικά έχεις νόμπα. Α, ήρθες από πίσω μας. Όχι ρε φίλε, τι κάνω ρε, είμαι νουμπάς. Κομπανία κατηδιακότε. Εδώ θα κλείσουμε το επεισόδιο μας. Ελπίζω να μην σας άρεσε. Επειδή Και χάσαμε. εγώ αυτό ελπίζω, γιατί άμα σας άρεσε, Θα κάνετε ένα like. λοιπόν, θέλουμε να αφήσετε comment, like, το dislike και subscribe. Αν σας άρεσε το Texture Pack, στείλτε ή like. Ναι, θα μας το στείλουν αφού δεν το έχουνε, πολύ ενδιαφέρον. Ναι. Τίποτα, θα ακούσω. Γράψτε ένα ακόμα με ότι το θέλετε και θα δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Αντίο!